Ο κότς Χρυστοφιδέλης είναι κοντά μας, ο προπονητής της Κηφισιάς. Κύριε Χρυστοφιδέλη, ήρθατε εδώ να παίξετε ένα έτσι κι αλλιώς απαιτητικό παιχνίδι, όπως είπαμε και στο pre-game. Δεν σας βγήκε όπως θα θέλατε το παιχνίδι, δεν μπορούσατε να φανείτε ανταγωνιστική και στο δεύτερο σετ και στο τρίτο. Ενώ το παλέψατε, δεχτήκατε μια ανατροπή από τον Μίλωνα, ήσασταν μπροστά με 7 πόντους και δεχτήκατε στο τέλος την ανατροπή. Τι έλειψε σήμερα από την Κηφισιά περισσότερο? Καταρχήν, πρώτον να αφαιρθώ στο σημερινό παιχνίδι. Θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα του Μίλωνα για την ευρωπαϊκή της πορεία. Ήταν πραγματικά κάτι το πολύ αξιόλογο. Πολλά συγχαρητήρια στη διοίκηση, στο προπονητικό team, στους παίχτες. Και εύχομαι καλύτερα. Τώρα, όσον αφορά στο σημερινό παιχνίδι, ξέρουμε ότι ο Μίλωνας, παρόλο που προέρχεται από μια δύσκολη εβδομάδα με πολλές υποχρεώσεις, δεν είναι ομάδα που χάνει μόνη της, πρέπει να την κερδίσει. Αυτό δεν τα καταφέραμε να το κάνουμε σήμερα. Δεν ήμασταν καθόλου καλοί, παρά ακόμα και στο τρίτο σετ που προηγηθήκαμε. Θεωρώ ότι, αν εξαιρέσουμε κάποιες καλές ατομικές ενέργειες, δεν λειτουργήσαμε σε κανένα σημείο του παιχνιδιού σαν ομάδα. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να το χάσουμε, όπως είπατε και εσείς, παρόλο που είχαμε μια μεγάλη διαφορά. Είναι ξεκάθαρη πλέον η στόχη μας, καθώς πλησιάζουμε προς το τέλος της κανονικής περίοδου. Έχουμε άλλα τρία παιχνίδια, που ευελπιστούμε ότι στα τελευταία δύο, με τον Πίγασο εκτός και τον Άθλιο Λουστιάδα στην έδρα μας, να καταφέρουμε να πάρουμε δύο τρίποντα. Είναι επιτακτική ανάγκη, έτσι ώστε να ξεφύγουμε από τις δύσκολες θέσεις της βαθμολογίας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Εγώ.